Η αποκάλυψη του Α δεν άρεσε σε κάποιους οδηγούς ταξί του αεροδρομίου. Γιατί να μην το κάνετε? Όλο στο μικρό πήγαινε. Όλο στο μικρό για να βρείτε τροφή για να κάνετε τη δουλειά σας. Χωρίς να το θέλουν, ωστόσο, αιτιολόγησαν το φαινόμενο της τουριστικής ταρίφας. Έχεις κάνει μια έρευνα πόσο είναι το ταξί το αντίτιμο της ίδιας διαδρομής στο εξωτερικό και πόσο είναι εδώ η τουριστική χώρα? Ότι πρέπει να τους πάρουν όσοι φέρνουν στο εξωτερικό. Με μια διαφορά όμως, κύριοι. Εδώ είναι Ελλάδα και υπάρχει συγκεκριμένη νομοθεσία και ταρίφα επίσης, έστω κι αν κάποιοι από εσάς, όταν βλέπουν ξένο, ξεχνούν το ταξίμετρο. Κύριε Μαυρίκη, θα σας ρωτήσω κάτι πολύ απλά. Τους ανθρώπους αυτούς τους δέχεστε ως συναδέλφους σας? Λοιπόν, καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα. Πότε το έχετε κάνει το ρεπορτάζ? Χθες και σήμερα. Χθες και σήμερα. Θέλω να σας πω ένα πράγμα. Τα μέτρα που ανακοίνωσε η κυβέρνηση, ακριβώς αυτά θέλουν. Να βγάζετε εσείς τέτοια παραδείγματα. 3 στους 3 λέτε. Καταρχάς δεν υπάρχει περίπτωση να ισχύουν τέτοια. Ναι, υπάρχει όμως, κύριε Μαυρίκη, γιατί έτσι συνέβη. Όχι, δεν υπάρχουν. 3.000 και όμως υπάρχει, κύριε Μαυρίκη. Και δεν μπορεί να λέτε εσείς τους 3 στους 3. Ναι. Έτσι να λέτε ότι όλοι οι ταξιτζίδες κλέβουν, σας παρακαλώ. Σε 3 μπήκαμε, κύριε Μαυρίκη, λοιπόν, και σε 3 συνέβη. Αν πάτε στην τροχέα αεροδρομίου και στο διοικητή, θα σας πούνε πόσες καταγγελίες υπάρχουν. Λοιπόν, εσείς αυτούς τους 3 τους δέχεστε ως συναδέλφους σας? Όποιος παίρνει παραπάνω από αυτό που δικαιούται, ναι, αναγκάζεται ορισμένες φορές, και όσοι παίρνουν που λέγεται 55, εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Ναι. Πιστεύω δεν ακούσατε δηλαδή? Δεν ακούσατε τον άνθρωπο αυτό να λέει ότι θέλει 50 ευρώ? Δεν μπορώ να σας καταλάβω. Πώς γίνεται να είσαστε μέσα στο ταξί, ναι, εσείς, να μπαίνει άλλος πελάτης, να πληρώνει, να βλέπετε και δεν μπήκε άλλος πελάτης, κύριε Μαυρίκη. Εμείς ήμασταν στο ταξί και ο συνάδελφος ο οποίος κρατούσε την κάμερα. Στείνετε παραβάσεις εσείς. Ναι. Για να το καταλάβω, στείνετε παραβάσεις. Δεν χρειάστηκε να στήσουμε, κύριε Μαυρίκη. Με το που μπήκαμε μέσα, ο καλός συνάδελφός σας, οι καλοί συνάδελφοί σας, κύριε Μαυρίκη, 3 φορές ξέχασαν το ταξίμετρο, κύριε Μαυρίκη. Πήραν τηλεφωνάκι στο κινητό, το αφεντικό ή το συνάδελφο, γιατί υπάρχουν και άλλοι στο κόλπο και λένε πόσα να τους πάρω, ρε. Τουρίστες είναι, ξένοι. Πήραν το 50ρικάκι χωρίς να βάλουν το ταξίμετρο, κύριε Μαυρίκη. Δεν χρειάστηκε να κάνουμε καμία προσπάθεια. Δεν θα κάνουμε έτσι συζήτηση.